Γεια σας, γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Έχουμε διαφορετικό background γιατί βρισκόμαστε στη Μυτιλίνη και θέλω να το πω αυτό έτσι να μείνει στο βίντεο. Σήμερα λοιπόν σας ρωτήσαμε στο Instagram να μας πείτε τους ψυχαναγκασμούς σας και εσείς όπως πάντα απαντήσατε με τις πιο ωραίες απαντήσεις. Και να πούμε εδώ να μας κάνετε ένα follow στο Melka Channel ώστε να γράφετε και εσείς τα δικά σας όταν θα σας ρωτάμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω εγώ με το πρώτο που λέει: δεν μπορώ να κοιμηθώ αν το χαλί είναι στραβό και η καρέκλα δεν είναι στη θέση της και γενικά αν το δωμάτιο δεν είναι τακτοποιημένο. Εγώ δεν το έχω αυτό, ας πούμε. Ούτε εγώ, αλλά είναι πολύ δεκτό. Ισχύει. Φτιάχνω όλα τα στραβά χαλάκια ακόμη και ξένων σπιτιών. Κοίτα, αυτό το έχω κάνει και εγώ. Αλήθεια. Ναι, ανεβαίνοντας στην πολυκατοικία μου φτιάχνω και φοβάμαι μην ανοίξει κανείς και με δει. Αυτό που λες είναι ψέμα γιατί μένεις στον πρώτο και στο πρώτο. Δεν μένω στον πρώτο. Στην Κοζάνη. Α! Γιατί πήγα να τελεγραφώ εγώ τώρα. Όχι, δεν το κάνω στην Αθήνα, το κάνω στην Κοζάνη. Μόνο εκεί την πιάνει ο ψυχαναγκασμός. Ναι. Δεν μπορώ να φύγω από το σπίτι αν δεν είναι όλα τα ντουλάπια και τα σιρτάρια κλειστά. Εντάξει, αυτό απολύτως λογικό. Την τηλεόραση θέλω να είναι ζυγός αριθμός στη φωνή και στο ράδιο. Εντάξει, και στο ράδιο στα μάξι, παιδιά, και εγώ το έχω αυτό. Τρελαίνομαι αν δεν είναι ζυγός. Εγώ πάλι όχι. Εσύ φτιάχνεις τα χαλάκια και δεν σε ενοχλεί ο αριθμός, δηλαδή. Όχι, ο αριθμός εντάξει, δεν με ενοχλεί. Όταν περπατάω και έχει κουτάκια στον δρόμο, περπατάω μέσα στα κουτάκια ή κάνω μοτίβα. Π.χ. ένα δύο κουτάκια. Κι εγώ. Εντάξει, like. Όχι πάντα. Εγώ συνήθως βιάζομαι βασικά. Εντάξει, δεν λέμε άμα βιαζόμαστε. Ωραία, και στα κανονικά μου. Γιατί δεν το κάνω για να παίξω τύπου 5 λεπτά, αλλά δεν θα περπατάω στον δρόμο κάθε μέρα με κουτάκια. Δεν το κατάλαβε κανείς. Συνεχίζω, γιατί εσύ το κατάλαβες. Κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ, κοιτάω πόσα story έχω ανεβάσει στο Insta. Θέλω τα φιλτράκια των τσιγάρων να είναι πάντα τακτοποιημένα και εκνευρίζομαι όταν μου τα χαλάνε. Ωραίος αυτός ο ψυχαναγκασμός, μου αρέσει και θέλω να τον κρατήσεις. Ισχύει και το παθαίνω κι εγώ και δεν μπορώ να νευριάζω όταν είναι οι μπάρες από τα φιλτράκια και πάνε και βγάζουν από ποια μπάρα. Ναι. Άμα έχω ανοίξει μία μπάρα, θα πάρεις από αυτή. Επίσης, εγώ έχω και το εξής, ότι θέλω η οδοντόκρεμα να ξεκινάει από την αρχή και να πηγαίνει προς το τέλος, όχι να πατάμε όπου να είναι. Κι εγώ το έχω αυτό. Όταν πέφτω για ύπνο, θέλω η κουρτίνα να καλύπτει εντελώς το τζάμι. Για να μην μπαίνει φως και σε ξυπνάει. Όχι, αφού έχει μπατζούρι. Όταν πάω για ύπνο, οι παντόφλες οφείλουν να είναι παράλληλα τοποθετημένες μέσα σε ένα πλακάκι με τη δεξιά παντόφλα ελαφρώς πιο ψηλά από την αριστερή. Αυτό δεν είναι. Αυτό είναι πρόβλημα, όντως. Αυτό είναι όντως πρόβλημα. Λοιπόν, αυτό που έχουμε στριφτεί τη ρόπιτα, εμένα με ενοχλεί αυτό, θα είναι στριφτεί τη ρόπιτα και ξαφνικά βλέπεις να την κόβουν σε τρίγωνα, αφού είναι στριφτεί και είναι κυκλική. Κόφτηνα από το κυκλικό να φάω το κυκλικό σαν φιδάκι. Τι μου κόβεις τριγωνάκι, άμα ήθελα θα έπαιρνα πίτσα. Η μάνα μου την έχει κόψει έτσι και έτσι έχει μείνει ψυχολογικό. Ναι, και μου έχει μείνει μεγάλο ψυχολογικό, κυρία Γιώτα. Ή άμα είναι η μικρή η στριφτή που τη δαγκώνεις. Σταμάτα. Σταμάτα. Επίσης, έχω ένα ψυχαναγκασμό, δηλαδή, άμα έχω σαλάτα με φαγητό, πρέπει να είναι ίσα, να τελειώνουν ίσα τα πράγματα. Δηλαδή, να έχω μία μπουκιά από ρύζι, μία από κοτόπουλο και μία ντομάτα. Αγκούρι να τα φάω όλα μαζί σε μία μπουκιά. Φίλε, για να τελειώσει. Και δεν το έχω καταλάβει ότι το έχω. Εγώ το έχω και το έχω καταλάβει. Μία φίλη μου κάνει το άλλο. Ας πούμε, θα έχει ρύζι, σαλάτα και κοτόπουλο. Θα φάει πρώτα όλη τη σαλάτα, μετά όλο το ρύζι και μετά όλο το κοτόπουλο. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Αυτό είναι χαζό, δεν είναι ψυχαναγκασμό. Άλλο είναι ότι δεν μπορεί να φύγει από το σπίτι επειδή μετράει τα πράγματα και αν δεν είναι ζυγός ο αριθμός, δεν φεύγει από το σπίτι. Δηλαδή. Ας πούμε, το κλείσιμο του ψυγείου είναι το 1. Όχι, δεν είναι αυτό το 1. Α, ποιο είναι το 1. Το παράθυρο, το μπροστά. Καλά, εγώ δεν ξέρω με τι αριθμού τα βάζεις, αλλά εγώ λέω. Το ψυγείο είναι το 4. Το ψυγείο είναι το 4. Λοιπόν, το πρώτο είναι το παράθυρο να είναι κλειστό. Μετά κουζίνες κλπ. Λίγο. Τα μετράμε αυτά και πρέπει να βγει ζυγός ο αριθμός. Μπορώ να το πω εγώ στην κάμερα. Πέστα. Καλώς ήρθες στο βίντεο. Εδώ στο πάνελ έχουμε και Δέσποινα Οικονομάκου, κύριε Σμικίλη. Λοιπόν, τώρα θέλουμε να μας πεις τους χαναγκασμούς. Λοιπόν, εγώ... Θέλω να κοιτάς την κάμερα και να μην φαίνεται... Μελάγνω. Εμένα θα κοιτάς, μελάγνω. Όχι τη Μαρία. Σαν να είσαι ερωτευμένη. Την κάμερα. Ερωτεύσουμε. Κάνε έρωτα. Την κάμερα. Την κάμερα κοιτάω! Εγώ που λέτε παιδιά, θέλω πριν φύγω από το σπίτι, να ελέγξω πως όλα τα κουφώματα είναι κλειστά.
Και όταν εννοώ κουφώματα, εννοώ πως έχω δύο παράθυρα στο σαλόνι μου και πρέπει να είναι κλειστά. Έχω άλλα τρία δωμάτια που το καθένα έχει ένα παράθυρο, πρέπει να είναι και αυτό κλειστό. Και η πόρτα του μπάνιου πρέπει να είναι κλειστή. Και. Και μετά αρχίζω και μετράω ηλεκτρικές συσκευές. Και τις κινήσεις που έχω κάνει και τα πράγματα που έχω πάνω μου. Το βρακί σου, σε ποιον αριθμό είναι? Το βρακί μου δεν έχει. Εγώ απλώς από το σπίτι και τα παρατάω όλα ανοιχτά. Και άμα αφήσεις ένα μέρος χωρίς το βρακί σου και είναι μόνος ο αριθμός. Και άμα αφήσεις ένα μέρος του σπίτι και ξεχάσεις να είναι το δημοσίφωνο, τι θα κάνεις? Θα πάρεις φωτιά, σκάσει ο ηλιακός, τι θα γίνει? Όχι. Τι? Θα έχω ζεστό μέχρι να γυρίσω. Αυτά. Και άλλα πολλά. Εγώ ευχαριστώ. Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Είχαμε εδώ και την καλεσμένη μας. Ένα άλλο ψυχαναγκασμός είναι η Μαριαλένα κάποτε να μαζέψει το σπίτι της. Πραγματικά. Είμαι εδώ μία εβδομάδα. Γεια σας. Αυτά τα ρούχα πάνω στην καρέκλα έχουν γίνει τόσα. Παιδιά, δεν τα μαζεύει. Δεν είναι τώρα που έχει φωνάζετε. Είναι από τα Χριστούγεννα. Δεν θέλω να φωνάζετε. Φεύγω και δεν έχει μαζέψει τα ρούχα. Είναι ζακέτα που. Λοιπόν, αυτό το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Μην ξεχάσετε να κάνετε like τώρα. Like. Subscribe, περιμένω, καμπάνα, έτσι. Follow στο Μέλικα το channel. Και εμάς τα προσωπικά μας εννοείται να μας στέλνετε μηνύματα αγάπης. Εγώ θα τα περιμένω όλα να τα διαβάσω, να σας απαντήσω και να κάνουμε τρέλες. Στις Σεϊχέλες. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια πολλά.